Λοιπόν, και αλλάζουμε εντελώς κλίμα. Να καλωσορίσουμε στο στούντιο τον κύριο Ιωάννη Μαρονίτη, που είναι πρόεδρος για τον όμιλο UNESCO Πειραιώς και Νήσων. Και θα μιλήσουμε για το γνωστό θέμα που έγινε τον περασμένο χρόνο, αλλά δεν πειράζει, για το ότι ο οίκος μόδας Gucci έντυσε τα γλυπτά του Παρθενώνα με ρούχα Gucci. Και αυτό... Ναι, και αξεσουάρ. Και αξεσουάρ, κινητά τηλέφωνα, τσάντες, το ένα το άλλο. Και προκάλεσε σάλο. Ναι, θεωρώ ότι ήταν μια πράξη που τουλάχιστον εμένα προκάλεσε ένα σοκ, ένα τεράστιο σοκ όταν είδα στο Instagram ανερτημένες 3 φωτογραφίες με ένα Photoshop που είχε να κάνει με το ανατολικό και δυτικό αέτομα και όπου έβλεπες εικόνες φρικαλές, τον Κέκροπα ντυμένο χίπι, το Διόνυσο με πολύχρωμο σορτσάκι με γαρίφαλο στα αυτή και να βγάζει φωτογραφίες μόνος του, αυτό που λέμε selfie, και άλλα έτσι που θα έλεγα δεν έχουν να κάνουν ούτε με τέχνη ούτε με αισθητική. Να βλέπουμε εδώ τις εικόνες. Ναι, πραγματικά δεν υπάρχει τέχνη σε αυτά τα τερατουργήματα. Και μάλιστα είναι αυτό γίνεται... ένα διαφημιστικό τέχνασμα, ναι, για να το πούμε ναι, έτσι. αλλά γίνεται σε μνημεία, σε στελέχη μνημείων παγκόσμιας κληρονομιάς που έχουν καταγραφεί στον κατάλογο της UNESCO και θα έλεγα ότι είναι από τα πιο σημαντικά, αφού επέλεξε η UNESCO τον Παρθενώνα ως σύμβολό της. Γίνεται σε μια περίοδο που θα έλεγα ίσως ο πολιτισμός και η ανάδειξη πολιτιστικής μας κληρονομιάς είναι η πιο σημαντική μορφή εθνικής αντίστασης. Και δεν θα μπορούσαμε να το αφήσουμε αυτό να περάσει έτσι. Δεν μπορεί να αυθαιρετεί επάνω σε μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς και τουλάχιστον αυτό να το κάνει μια μεγάλη εταιρεία. Θα έλεγα ότι δεν έχει ρωτήσει κανέναν για να το κάνει αυτό και πρώτα απ' όλα δεν ρώτησε τα μνημεία, δεν ρώτησε και τα αγάλματα, δεν ρώτησε τον Ηλισσό αν ήθελε να ντυθεί χίπης. Δεν νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει ούτε με αισθητική, αλλά θα έλεγα ότι από ένα σημείο και έπειτα δεν βοηθάει πια και την εταιρεία. Από την ημέρα που κάναμε την καταγγελία, τα μπλόκολα και όλα τα site έχουν γεμίσει με την καταγγελία αυτή και ειδικά και στο Instagram, ενώ έχει 7 εκατομμύρια περίπου followers. Από τη στιγμή που έγινε η καταγγελία, τα like μετατράπηκαν σε σφοδρή επίθεση εναντίον της εταιρείας. Οπότε νομίζω πια δεν τη βοηθάει και πρέπει να τα κατεβάσει. Η εταιρεία πώς αντέδρασε? Δεν έχει αντιδράσει μέχρι τώρα. Δεν έχει αντιδράσει. Έχουν αντιδράσει οι πολίτες, οι ενεργοί πολίτες. Αν θα δείτε τα τελευταία σχόλια, είναι αρνητικότατα. Είναι μια σφοδρή επίθεση ενάντια στην εταιρεία. Έχει φανεί, τουλάχιστον θα δείτε κάθε μέρα, τα 500 τελευταία σχόλια είναι πάρα πολύ αρνητικά για την εταιρεία και δεν νομίζω ότι τη βοηθάει πια ακόμα και αυτό που λέμε αρνητική διαφήμιση. Δεν τη βοηθάει. Δεν χρειάζεται μια τόσο μεγάλη εταιρεία αρνητική διαφήμιση. Νομίζω ότι είναι καταστροφή πια για αυτήν αν διατηρήσει αυτές τις εικόνες της ντροπής. Το έχει κάνει και σε άλλα μνημεία? Όχι, δεν έχω δει κάτι άλλο. Δεν έχω δει κάτι άλλο. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον είχε μια, επειδή την παρακολουθούσα, ήμουν ένας από τους ακόλουθους, είχε μια σεμνή έτσι, παρουσία στις διαφημίσεις της. Μάλιστα. Αυτή πρώτη φορά και μάλιστα είναι ό,τι χειρότερο θα μπορούσε να κάνει. Εμείς βρεθήκαμε και μάλιστα σε μια περίοδο που από τις 3 Νοεμβρίου ως τις 18 είχαμε μια καμπάνια που εξελίχθηκε στο Παρίσι κατά τη διάρκεια της 38ης συνδιάσκεψης της UNESCO, όπου μοιράσαμε ένα φυλάδιο που είχε αποφεύγματα από πολύ μεγάλους ανθρώπους, από τη Μελίνα Μερκούρη, τον Γκαβάφη, ακόμα και από τον Άγγλο, τον Σιν Κόνερι, που έλεγαν τη γνώμη τους για την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα. Αυτό μοιράστηκε σε 195 χώρες. Ήμασταν πάρα πολύ ευαισθητοποιημένοι στο θέμα και όλη η χώρα είναι ευαισθητοποιημένη και δεν μπορούν να παίζουν με ένα μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς τόσο σημαντικό. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έπαιξαν και έχασαν, νομίζω. Νομίζω και εγώ το ίδιο. Και νομίζω ότι ένα κάλεσμα στους πολίτες να συνεχίσουν τις καταγγελίες στο Instagram και στο Facebook της Gucci θα βοηθήσει επιτέλους να το κατεβάσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σου, Λεωνίδα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Και τυχημένες οι αλλαγές.